Το βλέμμα μας είναι στραμμένο και στην επίσκεψη Ντόναλντ Τραμπ στην Κίνα, στο Μεσανατολικό, σε όλες αυτές τις προκλήσεις. Ο κύριος Παπαφλωράτος μας τιμά πρώτη φορά εδώ στον Πρίσμα 91,6 και είναι ιδιαίτερη χαρά μας. Καλό απόγευμα, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα από Αθήνα. Ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση. Είναι δική μας χαρά, κύριε Παπαφλωράτη, και σας παρακολουθούμε στις παρεμβάσεις σας έτσι κι αλλιώς στα κανάλια και στους ραδιοφωνικούς σταθμούς μεγαλύτερους, αλλά και εμείς εδώ νομίζω θα έχουμε ενδιαφέροντα πράγματα να πούμε σήμερα. Θέλω λοιπόν να ξεκινήσουμε και να σας ρωτήσω τι έχετε αποκομίσει από όλη αυτή την ιστορία με το drone, το οποίο προσπαθούμε να καταλάβουμε αν είναι ουκρανικό και μας έχει φέρει σε μια έτσι διπλωματική αναταραχή. Έχουμε βγάλει κάποια ασφαλή συμπεράσματα, τι μπορεί να έχει συμβεί? Όχι, δεν υπάρχει κανένα ασφαλές συμπέρασμα και επειδή έχω ρωτηθεί και άλλες φορές, λέω ότι καλό θα είναι να περιμένουμε την ανακοίνωση του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Υπάρχουν ειδικοί που ασχολούνται από αυτού, δεν έχει προφανώς τελειώσει ακόμα όλη αυτή η αναζήτηση αλλά και η ανάλυση που κάνουν του θαλάσσιου ντρόουν προκειμένου να εξάγουν ασφαλή συμπεράσματα. Επειδή, όπως ξέρετε, πρωτίστως είμαι νομικός και θέλω να μιλάω με γεγονότα, δεν θα ήθελα να μπω στη συνωμοσιολογία και τη σεναριολογία. Να αρκεστούμε στην ανακοίνωση του Υπουργείου Αμήνης, όπου είναι πολύ σοβαροί αξιωματικοί αυτοί που έχουν επιληφθεί της υποθέσεως, που σίγουρα θα μας διαφωτίσει. Θέλω λίγο να μείνω με άλλη μια ερώτηση σε αυτό, κύριε Παπαφλωράτη, γιατί έκανε μια δήλωση ο κύριος Δένδιας και είπε ότι το βρήκαμε σε διεθνή ύδατα και εμείς εδώ στην περιοχή, αλλά και στα social media βγήκαν κάποιες χιουμοριστικές αναρτήσεις, να βγάλουμε διαβατήριο, να περνάμε το τελωνείο. Πιστεύετε ότι είχε ένα σκεπτικό η αναφορά αυτή του κύριου Δένδια ή ήταν μια στοχεία λεκτική? Ακούστε, για να βγει ο Υπουργός Εθνικής Αμήνης, ο εκάστοτε Υπουργός Εθνικής Αμήνης, ο οποίος έχει σαφώς μια καλύτερη ενημέρωση από αυτή που έχει ο μέσος πολίτης και από αυτή που έχει ο μιλών, αν μη τι άλλο. Βεβαίως. Να κάνει μια τέτοια δήλωση, είπα να πει ότι έχει τα διαθέσιμα στοιχεία που να το αποδεικνύουν. Άρα, επαναλαμβάνω, να αρκεστούμε. Στην Ελλάδα, ξέρετε, έχουμε συνηθίσει το Σανά και το Άρον Σταύρωσον αυτόν. Σωστά. Ο μιλών δεν είναι αυτή τη λογική. Και στι στρατιωτικές σχολές που έχω την τιμή να διδάσκω, αλλά και επειδή είμαι και εγώ επτανήσιος. Από πού είστε, κύριε Παπαφλωράτη? Από τα δύο νησιά πάνω και κάτω στη Λευκάδα. Α, μια χαρά. Και τη Κεφαλονία. Ωραία, μας ακούνε. Έχω έρθει και στη Λευκάδα που είναι πανέμορφη και ομολογώ ότι με εξέπληξε πολύ ευχάριστα, διότι έχοντας περάσει τόσα χρόνια εκεί, νόμιζα ότι την ομορφιά όλη την έχουν αυτά τα δύο νησιά. Τελικώς αποδεικνύεται ότι και η Λευκάδα είναι, να μην πω πιο όμορφη, είναι εξίσου όμορφη. Θα συμφωνήσω. Για να μην εξηγηθώ. Και δεν το λέω τοπικιστικά. Πραγματικά είναι πανέμορφη και έχω και πολύ καλούς φίλους. Αλλά εμείς έχουμε μάθει να είμαστε σοβαροί, ξέρετε, από τα νησί. Δεν καταφεύγουμε σε δηλώσεις εντυπωσιασμού. Να περιμένουμε. Τα στοιχεία προφανώς τα έχει η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου πολύ καλύτερα από ό,τι έχουμε εμείς και καλό θα είναι να αφήσουμε τέτοια σοβαρά ζητήματα έξω από την κριτική ή, αν θέλετε, έξω από την πολιτική αντιπαράθεση. Στα εθνικά θέματα φοράμε όλοι μία φανέλα, αυτή της Εθνικής Ελλάδος. Μάλιστα. Θέλω λίγο τώρα να πάμε σε μια πολεμική σύγκρουση στη Μέση Ανατολή που περιμένουμε όλοι να τελειώσει και ο Ντόναλντ Τραμπ λέει θέλουμε ακόμα 2 εβδομάδες. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Παπαφλωράτη. Αυτή τη στιγμή συμφέρει την Αμερική να παρατείνεται αυτή η σύραξη, γιατί αντιλαμβάνεστε υπάρχουν παράπλευρες απώλειες, είναι η Κίνα, είναι γενικότερα οι αντίπαλες δυνάμεις της Αμερικής, ένα brand affair που γίνεται για το ποιος πλέον θα ασκεί επιρροή στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Ποια είναι η άποψή σας? Πολύ ωραία ερώτηση καταρχήν. Κατά δεύτερον, θα ήθελα να σας επισημάνω ότι ο κύριος Τραμπ έχει εκλογές σε 6 μήνες. Ναι, οι αμερικανικές πετρελαϊκές εταιρείες αποκομίζουν τεράστια κέρδη αυτή τη στιγμή. Αλλά από την άλλη πλευρά, ο μέσος Αμερικανός καταναλωτής βλέπει την τιμή στην Αγγλία να έχει εκτοξευτεί. Άρα, όταν έχεις μπροστά σου εκλογές, πρέπει να λάβεις υπόψη και αυτή την παράμετρο. Πολλό δε μάλλον όταν η στρατηγική επιχείρηση των Αμερικανών δεν είναι αποδεκτή από την πλειοψηφία των Αμερικανών πολιτών, τουλάχιστον βάσει των δημοσκοπήσεων και των μετρήσεων που έχουν γίνει. Επομένως, ο κύριος Τραμπ θέλει να τελειώσει τον πόλεμο αυτό το ταχύτερο, διότι όπως λέμε στις στρατιωτικές σχολές, σε έναν πόλεμο εύκολα μπαίνεις, αλλά δύσκολα βγαίνεις. Πολλό δε μάλλον όταν φαίνεται ότι δεν υπήρχε σχέδιο εξόδου, αλλά δεν μπορεί να τον τελειώσει χωρίς να έχει κάτι να επιδείξει στην εσωτερική και την γνώμη ως επιτυχία. Και επειδή, όπως θυμάστε και με βέβαιος θυμούνται οι ακροατές σας, οι Αμερικανοί είχαν θέσει ως στόχους, αυτό που λέμε αντικατοικημένικους σκοπούς στις ενόπλες δυνάμεις. Είχαν θέσει λοιπόν στρατηγικούς στόχους. Πρώτον, την καταστροφή του βαλιστικού προγράμματος. Δεν έχει επιτευχθεί. Το βαλιστικό πρόγραμμα του Ιράν σημαίνει δηλαδή η πύραυλη που έχει, ναι, μεν έχει καταναλώσει ένα μέρος αυτών,
Ίσως το μεγαλύτερο, αλλά σίγουρα διατηρεί ανταποδοτική ικανότητα. Δεύτερον, την ανατροπή του καθεστώτος. Ούτε αυτό έχει συμβεί. Το Ιράν είναι ένα σκληρό θεοκρατικό καθεστώς. Έχει πάρα πολλές στρατιωτικές ομάδες, χιλιάδες άντρες που υπηρετούν σε αυτές και η αντιπολίτευση δεν θέλει να βγει και να δει να θυσιάζεται ένα δίκο στο δρόμο. Και τρίτον, να μην αποκτήσει το Ιράν πυρηνικά όπλα. Εδώ πλέον είναι το διακύβευμα, διότι το Ιράν πλέον έχει δυνατότητα εμπλουτισμού ουρανίου σε κάποιο βαθμό. Εάν φτάσει στο 90% θα μπορεί να αποκτήσει αρκετά πυρηνικά όπλα. Ήδη με το 60% που έχει, οι ειδικοί λένε ότι μπορεί να κατασκευάσει 11 πυρηνικές βόμβες. Αρκετές για να καταστρέψουν όλο τον πλανήτη. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αν δεν επιτύχει τουλάχιστον μια συμφωνία για το πυρηνικό πρόγραμμα, δεν μπορεί να αποχωρήσει. Πολλό δε μάλλον όταν έχουμε τα στενά του Ορμούζ που ήταν ανοιχτά πριν την 28η Φεβρουαρίου, δηλαδή πριν ξεκινήσει η στρατιωτική επιχείρηση, και αυτή τη στιγμή είναι κλειστά. Άρα ουσιαστικά θα λέγαμε με ποδοσφαιρικούς όρους το σκορ είναι 0-3 και ουσιαστικά έχει φάει και ένα γκολ. Δηλαδή είναι 0-4. Γιατί τα στενά του Ορμούζ θεωρείται ότι θα ήταν η έσχατη λύση αν τα έκλειναν οι Ιρανοί, σε περίπτωση πλέον που είχαν πάει όλα στραβά. Ουδής προφανώς από τους στρατηγιστές στην Ουάσιγκτον υπελόγιζε ότι οι Ιρανοί θα χρησιμοποιήσουν πολύ νωρίς το όπλο αυτό με τις συνέπειες που όλοι βιώνουμε. Και πιστέψτε με, οι συνέπειες ακόμα δεν έχουν φανεί στην τσέπη του μέσου καταναλωτή. Θα φανούν στο επόμενο διάστημα. Μάλιστα. Ανησυχητικό αυτό το οποίο λέτε. Τρέχω λίγο την κουβέντα γιατί έχω 5 λεπτά για να σας αποδεσμεύσω. Σε δεύτερο χρόνο θα έχουμε μεγαλύτερη άνεση να τα πούμε. Θέλω λίγο να πάμε τώρα στην επίσκεψη του Ντόναλντ Τραμπ στην Κίνα και πώς διαμορφώνεται και η στάση της Κίνας και της Ρωσίας σε αυτόν τον πόλεμο. Μάλιστα, ο Πούτιν πριν λίγες ώρες είπε ότι εμείς θα φτιάξουμε νέα συστήματα πυραυλικά που δεν θα μπορεί κανείς να τα εμβολήσει, δεν ξέρω το λέω σωστά, να τα προσπεράσει, δεν ξέρω τώρα και τις πολεμικές ορολογίες, αλλά να τα αντιμετωπίσει. Να τα καταρρύψει. Ακριβώς. Ναι, ήταν τα αποκρούσει. Άρα λοιπόν τώρα θέλω να πω ότι είμαστε σε ένα. Δεν ξέρω αν ενστερνίζεται σε την άποψη ότι πάμε σε έναν παγκόσμιο πόλεμο. Εντάξει, μπορεί να είναι παρακινδυνευμένο αυτό που λέω, αλλά βλέπετε ότι υπάρχουν εντάσεις. Πολλές. Εντάσεις πάντα υπάρχουν στο διεθνές περιβάλλον. Καλό θα είναι να σταθμίζουμε τα γεγονότα πάντα, όπως λέω, με νυφαλιότητα και ψυχραιμία. Η επίσκεψη στην Κίνα είναι πολύ σημαντική. Είχε προγραμματιστεί εδώ και καιρό. Ανεβλήθη δις ακριβώς λόγω των τεκτενωμένων στον κόλπο. Ο κύριος Τραμπ είναι δεδομένο ότι δεν θα ήθελε να πάει στην Κίνα και να έχει ανοιχτό το θέμα του Ιράν. Με όλα τα αυτά δεν μπορούσε να τρενάρει άλλο αυτή την επίσκεψη και πηγαίνει συνοδευόμενος από επικεφαλής οικονομικών κολοσσών. Άρα λοιπόν θέλουν οι δύο αυτές οικονομικές δυνάμεις, δεν θα πω υπερδυνάμεις, γιατί η Κίνα ακόμα δεν έχει φτάσει στο επίπεδο των ΗΠΑ, αλλά αν συνεχιζόταν η ανάπτυξή της με βάση τα δεδομένα το 2023-2024, το 2030 θα έφτανε πλέον τους Αμερικανούς σε επίπεδο συντελεστών ισχύως. Επομένως, οι δύο δυνάμεις θέλουν να βρουν ένα modus operandi. Modus operandi είναι δύσκολο, τουλάχιστον να συνυπάρχουν. Οι δασμοί που έχει επιβάλει ο κ. Τραμπ προφανώς έχουν επιβαρύνει την κινέζικη οικονομία, η οποία δυστυχώς για το Πεκίνο είναι εξαρτώμενη από τις ξένες επενδύσεις. Και αυτός είναι ο μόνιμος φόβος, ότι θα μπορούσε κάποια στιγμή οι Δυτικοί να αποσύρουν τα κεφάλαια τους από την Κίνα, οπότε τι θα κάνουν οι Κινέζοι. Όπως ξέρετε, οι Κινέζοι είναι πάρα πολύ καλοί στο να αντιγράφουν, εξού και λέμε κινέζικα προϊόντα ή κινέζικο είναι αυτό. Αλλά ακόμα ποιοτικώς σε πάρα πολλούς τομείς δεν έχουν φτάσει τα προϊόντα άλλων χωρών. Επομένως, αν φύγουν οι ξένες εταιρείες, είτε μιλάμε για αυτοκινητοβιομηχανίες, είτε μιλάμε για εταιρείες υψηλής τεχνολογίας, τότε οι Κινέζοι αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Ήδη αντιμετωπίζουν θέμα επιβράδυσης οικονομίας τους τελευταία χρόνια και λόγω του πολέμου στην Ουκρανία. Άρα θέλουν διακαώς να σταματήσει αυτή η αντιμετώπιση της από πλευράς Αμερικής. Γιατί ξέρουμε ότι τα κινέζικα προϊόντα λόγω χαμηλού κόστους είναι δύσκολο να τα αντιμετωπίσεις στην αγορά. Το λέμε άλλωστε, δεν είναι το ίδιο ένα κινέζικο κινητό, ας πούμε, τηλέφωνο με ένα αμερικανικό κινητό ή ένα κινητό μιας άλλης χώρας. Ακόμα και τα αυτοκίνητα που βλέπετε έχουν εισβάλει στην αγορά και τα αυτοκίνητα τα κινέζικα τώρα και απειλούν και την συντηρητική, θα πω εγώ, ευρωπαϊκή αυτοβιομηχανία. Ναι, εντάξει, ξέρετε, εγώ πάντα είμαι πολύ επιφυλακτικός σε αυτές τις προβλέψεις. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Αν χαλάσει αυτό το αυτοκίνητο οπουδήποτε στην ελληνική περιφέρεια, να δω ποιος θα το επισκευάσει. Μάλιστα. Έτσι, λοιπόν, είναι ωραία, ξέρετε, να τρέχουμε και να φανταζόμαστε πράγματα. Το έχουμε δει πολλές φορές στη ζωή μας. Εγώ είμαι αρκετά μεγάλος για να θυμάμαι πάρα πολλές τεχνολογικές καινοτομίες που λέγαν θα αλλάξουν τη ζωή μας κτλ. Αλλά στην πράξη απεδείχθησαν ότι δεν ήταν όπως είχαν οραματιστεί οι σχεδιαστές τους. Άρα, καλό να κρατάμε χαμηλά τον πύχη. Για την παγκόσμια οικονομία θα είναι θετικό οι δύο χώρες να σταματήσουν αυτόν τον ανοιχτό πόλεμο, οικονομικό πόλεμο που έχουν ξεκινήσει. Αλλά δεν ξέρουμε αυτή τη στιγμή ότι υπάρχει στο τραπέζι το θέμα της Τεχεράνης.
κάνεις, και είναι δεδομένο ότι οι Κινέζοι θα θέσουν το θέμα της Ταϊουάν, αυτοί που αποκαλούμε εμείς Ταϊβάν, και εκεί οι Αμερικανοί θα βρεθούν προφανώς σε δύσκολη θέση, γιατί είναι δύσκολο ακόμα και για μια υπερδύναμη να αντιμετωπίσει 3 ανοιχτά μέτωπα. Ουκρανία, Μέση Ανατολή και μια ενδεχόμενη επίθεση των Κινέζων κατά της Ταϊουάν. Άρα ο κύριος Τραμπ δεν πηγαίνει έχοντας πολλά χαρτιά στα χέρια του, όπως του αρέσει να λέει. Είναι μια φράση που στην οποία αρέσκεται ο κύριος Τραμπ. Αυτή πηγαίνει προσπαθώντας και αυτός να πετύχει κάποια μορφή συμφωνία και βεβαίως να εξαναγκάσει τους Κινέζους να πιέσουν τους Ιρανούς να υποχωρήσουν, αλλά δεν διαθέτει πολλά χαρτιά στα χέρια του. Ένα τελευταίο ερώτημα. Θέλω λίγο να μου πείτε ποιος είναι ο ρόλος της Ευρώπης στη δεδομένη χρονική περίοδο. Γιατί η αλήθεια είναι πως η Ευρώπη δεν παίρνει πρωτοβουλίες, δείχνει ότι δεν είναι στον πυρήνα των εξελίξεων και βεβαίως υπάρχουν και διάφορα ερωτήματα για το διακύβευμά της. Δηλαδή, είναι επιτακτική πλέον η ανάγκη μιας περαιτέρω πολιτικής ενοποίησης της Ευρώπης ή διακρίνεται στοιχεία αποσύνθεσης? Εντάξει, είναι βαρύ να πούμε ότι υπάρχει αποσύνθεση. Απλά σίγουρα λείπουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση οι μεγάλοι ηγέτες, οι οραματιστές ηγέτες που είχαμε κατά το παρελθόν και τις προηγούμενες δεκαετίες, και ακριβώς αυτό το έλλειμμα φαίνεται στη λήψη αποφάσεων. Συν του ότι έχει μεγαλώσει πολύ ο αριθμός, έχει αυξηθεί ο αριθμός των κρατών μελών, άρα γίνει πιο δυσκίνητη ή ούτως ή άλλως δύσκολη στη λήψη αποφάσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα, ναι, μεν έχει επιτύχει πολλά η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά έχει πολλά στάδια μπροστά της προς βελτίωση. Και σε ένα παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον, όπου απαιτείται ταχύτητα στη λήψη αποφάσεων, αυτή η, αν θέλετε, αβελτηρία ή αν θέλετε η δυσκολία, για να μην πω δυσκινησία της Ευρώπης, φαντάζει ως μεγάλο μειονέκτημα. Αυτό θα πρέπει να αντιμετωπίσουν οι Ευρωπαίοι, μαζί με το πρόβλημα της έλλειψης ηγεσίας. Πολλό δε μάλλον σε ένα χρόνο θα έχει φύγει ο κ. Μακρόν από τα ηλίσια πεδία και θα δούμε ποιος ή ποια θα τον αντικαταστήσει και αν θα έχει όραμα. Γιατί οι ηγέτες χωρίς όραμα δεν μπορούν να πάνε το άρμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπροστά. Μάλιστα. Συμπέρασμα, η κανονικότητα αυτή που θα ελαφρύνει την τσέπη μας θα αργήσει, κύριε Παπαφλωράτε. Δηλαδή, ετοιμαζόμαστε να βάλουμε πιο βαθιά το χέρι στην τσέπη και δεν ξέρω αν η πολιτική στήριξη των κυβερνήσεων πλέον αρκεί. Και ολοκληρώνουμε με αυτό. Ελπίζουμε ότι θα τελειώσει το ταχύτερο η κρίση στο Ιράν. Διότι και αύριο ακόμα, αν τελείωνε αυτή η κρίση, σύμφωνα με τους οικονομολόγους, θα απαιτεί ένα διάστημα 2,5-3 μηνών μέχρι να ομαλοποιηθεί η αγορά. Ναι. Του τέστην, επειδή είμαστε στην αρχή της τουριστικής περίοδου, θα αντιμετωπίζαμε προβλήματα εμείς ως χώρα υποδοχής τουριστών, η οποία αντλεί η χώρα μας ένα μεγάλο μέρος του ΑΕΠ της από το τουρισμό. Επομένως, είναι μια δύσκολη περίοδος. Ας ελπίσουμε ότι θα τελειώσει το ταχύτερο πόλεμος και θα ομαλοποιηθεί η κατάσταση. Ας ελπίσουμε. Κανείς δεν μπορεί να είναι βέβαιος και όποιος κάνει προβλέψεις κινδυνεύει να εκτεθεί ανεπανόρθωτα. Να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρώτη μας συζήτηση εδώ στον Πρίσμα 91,6, κύριε Παπαφλωράτε. Καλή συνέχεια στη μέρα σας. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Καλό απόγευμα στην Νόμο τη Λευκάδα και παραμένω στη διάθεσή σας. Βεβαίως, με χαρά. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Λοιπόν, σε λίγο στο κανάλι μας στο YouTube, για όσοι μπήκατε τώρα στην ακρόαση με τη μορφή podcast, τη συζήτηση αυτή με τον κύριο Παπαφλωράτε.